Γεια σας παιδιά, Θεωρικ 10 εδώ, τι λέει μάγκες, ελπίζω να είστε τέλεια. Σήμερα όπως βλέπετε θα μιλήσουμε για την καινούργια σειρά που θα βγει σε σχέση με τον Ninjago, το Ninjago Legends. Θα κάνουμε reaction στο trailer και γενικά θα μιλήσουμε για τα πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις για αυτό. Όλα όσα έχουν βγει εδώ και μια εβδομαδίτσα περίπου, αλλά δεν πειράζει, θα τα πάρουμε όλα μαζί και θα τα βάλουμε σε αυτό το βίντεο. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, ας παίξει το trailer. I'm lost in this monster-infested place. What is that thing? The beast that ravaged my homelands and devoured my future. But I have to endure. I have to continue, so I can see them again. I can't lose myself. I have no idea where I'm going anymore. I would give anything for this all to be over. I will not fail a fire wielder twice. It's impossible to survive in a land of monsters without becoming a monster yourself. Λοιπόν, τώρα που είδαμε το trailer, ας το αναλύσουμε. Καταρχάς, παρακαλούμε να μην φάμε copyright από την Lego. Πρώτο αυτό. Δεύτερον, βλέπουμε στα πρώτα δευτερόλεπτα του trailer ότι θα έχουμε τον Kai ως πρωταγωνιστή της σειράς, το οποίο έχει γίνει και confirm από διάφορες πηγές. Και τι γίνεται. Βλέπουμε ότι ο Kai θα είναι ο πρωταγωνιστής της σειράς, το οποίο μας έχει ήδη hypeάρει, ακόμα δεν έχουμε δει την πλοκή, δεν την έχουμε αναλύσει καν και βλέπουμε ήδη ότι θα είναι hype και ότι ξεκινάμε δυναμικά με τον Kai ως πρωταγωνιστή να έχει παγιδευτεί σαν σε μια χώρα παύλα βασίλειο, δεν ξέρω πώς, με τέρατα που επικρατούν τα τέρατα. Βλέπουμε και μερικά από αυτά στο trailer, αν τα δείτε, και ένα συγκεκριμένο το οποίο θα το αναλύσουμε μετά μαζί με τον Δράκο. Και βλέπουμε τον Kai συγκεκριμένα να μονολογεί και να λέει κάποια συγκεκριμένα λόγια, το ότι δεν πρέπει να χάσω τον εαυτό μου, που βρίσκομαι σε ένα μέρος γεμάτο με τέρατα και τέτοια, και λέει ότι δεν πρέπει να χάσω τον εαυτό μου, πρέπει να τους ξαναδώ. Λογικά φαντάζομαι αναφέρεται στους φίλους του, αν δεν κάνω λάθος, τους υπόλοιπους ninja. Και επίσης βλέπουμε ένα Firemech, το οποίο λογικά θα είναι μαζί με τον Kai σε όλη τη σειρά, λογικά, προφανώς, γιατί λέει και αυτό το συγκεκριμένο λόγιο ότι δεν θα βοηθήσει να είναι χειριστή της φωτιάς ξανά. Άρα αυτό τι σημαίνει, θα δούμε και backstory, θα δούμε ποιος ήταν ο προηγούμενος Master της φωτιάς, μήπως ήταν ο πατέρας του, γιατί ο πατέρας του ήταν πριν από τον ίδιο Master της φωτιάς. Θα δούμε, το οποίο το βλέπω είναι πολύ cool αυτό το mech, νομίζω θα είναι και παίζει και πολύ δυνατό, άσχετο. Μετά βλέπουμε έναν Guardian Dragon, φύλακας δράκος, δεν ξέρω, έτσι λογικά λέγεται, να μιλάει στον Kai κατά τη διάρκεια του τρέιλερ, σαν να τους λέει ότι το συγκεκριμένο τέρας, από αν το είδατε, θα το είδατε σίγουρα, ένα συγκεκριμένο τέρας, λέει ότι είναι ένα τέρας αφανιστής, το οποίο κατέστρεψε τη χώρα μου, αν δεν κάνω λάθος, τον κόσμο μου, και παραλίγο να καταστρέψει και το μέλλον μου, κάτι τέτοιο. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι ίσως το main mission του Kai είναι είτε να σκοτώσει αυτό το τέρας, που θα είναι σαν final boss, είτε είναι ένα μικρό πετραδάκι στο τι θα αρχίσει, το τι θα υπάρξει συνέχεια στη σειρά. Νομίζω το δεύτερο, αλλά δεν ξέρω, μπορεί. Επίσης βλέπουμε τον Guardian Dragon να αναφέρει ότι δεν μπορείς να επιβιώσεις τη χώρα των τεράτων αν δεν γίνεις εσύ ένα τέρας. Δηλαδή μας δείχνει ότι θα δούμε βέβαια τον Kai να μετατρέπεται σιγά σιγά από έναν χαρακτήρα που είχε λίγο πλάκα και τέτοια σε έναν σκληρό χαρακτήρα και πολύ σοβαρό, που ελπίζω να το δούμε αυτό, γιατί στις τελευταίες σεζόν εντάξει το έχουμε δει, απλά τώρα θα είναι λίγο πιο dark, δεν είναι τόσο Ninjago, είναι έτσι πιο dark, έχει και καλύτερο animation από ό,τι είδατε, είναι έτσι. Πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ καλύτερη αλλαγή με αυτό το animation, το έτσι είναι πιο, έτσι βγάζει ποιότητα, ρε φίλε, πώς να το πω, πιστεύω μόνο τα δυνατά τους. Είναι γενικά,
Θα είναι καλό, θα είναι καλό. Επίσης αυτό που δεν μας διευκρίνησε το τρέλερ είναι πώς ο Κάι βρέθηκε εκεί πέρα ή πώς χωρίστηκε με τους φίλους του ή πώς βρήκε το Firemek. Καλά, αυτά σίγουρα θα μας τα δείξουν σίγουρα στα επεισόδια. Απλά μας ανοίγουν διάφορα ερωτήματα και ας πούμε βλέπουμε και το φάντασμα του Master Wu σε κάποια φάση, το οποίο μας εξηγεί ότι είναι τι είναι. Ότι ίσως είναι νεκρός, προσπαθεί να τον βοηθήσει, ένα από τα δύο πιστεύω θα είναι. Τι άλλο, επίσης, να σας πω, βρήκα και μια σκηνή που μου φάνηκε ενδιαφέρον, θα σας τη δείξω τώρα. Που μου φάνηκε ενδιαφέρον, περιμένετε, θα τη βρω, νομίζω θα τη βρω ρε φίλε. Εδώ κοιτάξτε πλάνο, καταλαβαίνεις ότι θα είναι καλή η σειρά, μόνο και μόνο από αυτό εδώ, αυτό εδώ. Τι άλλο. Βλέπουμε ότι θα είναι στο νερό σε κάποια φάση. Βλέπουμε εδώ χρησιμοποιεί τη δύναμή του. Είναι... Να, εδώ. Προσπαθώ να το βρω τώρα, μάγκες. Να, εδώ. Λοιπόν, βλέπουμε τον Guardian Dragon, αυτός είναι ο Guardian Dragon, και ένα πράγμα εδώ. Αυτό τι σας θυμίζει, μπέσε τώρα. Πείτε μου τι σας θυμίζει αυτό εδώ πέρα μέσα στον κρίσταλο. Εγώ νομίζω ότι αυτό που είναι ο πραγματικός κακός της ιστορίας. Αυτό εδώ το πράγμα. Το πιστεύω σίγουρα ότι είναι. Ίσως είναι και ο Overlord. Πώς δεν ξέρετε, είναι το μέγα σκοτάδι από προηγούμενη σεζόν του Ninjago, με το καταλαβαίνετε. Και νομίζω ότι αυτό. Δεν έχω βρει κάτι άλλο. Το φάντασμα του Master Wu εδώ. Το οποίο ακόμα να καταλάβουμε τι κάνει. Εδώ ο Kai καταστρέφει τα πάντα. Εδώ το Firemek. Τέλος πάντων. Αυτά είχα να πω για το τρέλερ, πιστεύω είναι φανταστικό. Τώρα πάμε να προχωρήσουμε στα σετάκια και στην ημερομηνία που θα βγει η σειρά. Ας προχωρήσουμε. Boom, εδώ είμαστε. Έχουμε το πόστερ της σειράς και την ημερομηνία που έτσι βλέπετε μπροστά σας. Έχουμε εδώ τον Kai, Ninjago Legends Monstrosity, δηλαδή Ninjago Thrill, τέρατα, τερατουργίες. Το πιάσατε το νόημα. Προσωπικά εγώ τώρα που κάνω record το βίντεο είναι 12 Μαΐου, δηλαδή σε ένα μήνα ακριβώς θα έρθει το Ninjago Legends, το οποίο είναι αρκετά σύντομο διάστημα γιατί πολλοί μπερδεύτηκαν και σίγουρα θα νόμιζαν ότι σε μισό χρόνο, σε ένα χρόνο θα βγει σειρά με τόσο καλό budget που βλέπουμε. Αλλά όχι παιδιά, βγαίνει πάρα πολύ νωρίς, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Πραγματικά δεν θα χρειάζεται να περιμένουμε σχεδόν καθόλου. Βλέπουμε exclusive world premiere at Brickworld, εντάξει, αυτό δεν μας ενδιαφέρει πότε θα γίνει η παγκόσμια premiere, εντάξει. Οπότε 12 Ιουνίου μάγες. Δυστυχώς αυτή η ημερομηνία δεν ξέρω, είναι πάντως στις μέρες που πέφτουν οι εξετάσεις, οπότε θα δούμε ίσως θα μπορούμε, ίσως θα την απολαύσουμε τη σειρά μετά τις εξετάσεις, κάτι άσχετο αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, πιστεύω θα είναι καλό, προφανώς. Βλέπετε εδώ πέρα την καλή δουλειά που έχουν ρίξει. Έρχεται τον Ιούνιο, ξεκάθαρα. Εντάξει, πάμε τώρα να πάμε στα σετάκια και να τα αναλύσουμε γιατί έχουν ζουμί και αυτά. Έχουν ζουμί. Πάμε. Λοιπόν, τώρα βλέπουμε τα σετάκια που θα κυκλοφορήσουν μέσα στον ίδιο μήνα, παρακαλώ, τον Ιούνιο του 2025 από το Ninjago Legends. Καταρχήν βλέπουμε πρώτο σετ, βλέπουμε το Firemek. Βλέπετε με χρώματα είναι πολύ πιο ωραίο, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ, κάπα, εδώ λεπτομέρεια, το κόντιο και είναι πολύ ωραίο. Βλέπετε και το κουντί, παίζει να είναι μεγάλο, δεν παίζει να είναι έτσι όπως είναι στην εικόνα. The Fire Knight Mech, το οποίο βλέπουμε να πολεμάει κάτι σαν χταπόδι τέρας, το βλέπετε εδώ και τη φάτσα του. Και το χταπόδι που επιτίθεται σε ένα ψαρά και μας τον δίνει κιόλας εδώ. Δηλαδή παίρνουμε τον Kai, ο οποίος φαίνεται αρκετά διαφορετικό στο τρέλερ, δεν ξέρω γιατί είναι τώρα έτσι. Και μας δίνει και ένα ψαρά που μάλλον υποθέτω, μια δική μου υπόθεση, ότι λογικά είτε στο πρώτο επεισόδιο είτε σε κάποιο επεισόδιο σίγουρα θα έχουμε το Firemek με τον Kai μέσα να βλέπει ότι επιτίθεται αυτό το τέρας σε ένα ψαρά και θα πάει να τον σώσει μέσα στο Firemek, φαντάζομαι Kai, θα πάει να το πολεμήσουν για να σώσουν το ψαρά. Λογικά σίγουρα αυτό θα είναι κάποιο επεισόδιο, πιστεύω. Βλέπετε είναι τρομερή λεπτομέρεια, το κουτί ειδικά βλέπετε και το background είναι τέλειο. Η τιμή του είναι στα 120 με 130 ευρώ, σύμφωνα με τις πληροφορίες μου. Και έχουμε κι άλλο ένα, τον Guardian Dragon, αυτόν που είδαμε στο τρέλερ αρκετές φορές μάλιστα. Βλέπουμε εδώ πέρα είναι πράσινος, κάτι που δεν το είχαμε δει στο τρέλερ προφανώς γιατί είναι ασπρόμαυρο.
Βλέπουμε εδώ πέρα ότι έτσι είναι πολύ πιο σίγουρα, είναι πιο μεγάλο. Βλέπετε εδώ πέρα έχει λεπτομέρεια, εδώ τα φτερά είναι έτσι damaged. Βλέπουμε κάτω έχει και κάτι σαν δέντρα, έχει κάποιο decoration και βλέπουμε κάτι το οποίο πραγματικά όταν το είδα δεν το περίμενα. Μας δίνει τον Master Wu. Ο Master Wu τον είδαμε σαν φάντασμα στο τέλος. Δεν τον είδαμε έτσι σε μια τόσο ωραία στολή που πραγματικά είναι τέλεια στολή και παίζει ο καθένας να πάρει μόνο και να πάρει αυτό το set μόνο και μόνο για αυτή τη φιγουρίτσα. Αλλά δεν ξέρω, λογικά άλλη μια υπόθεση που κάνω είναι ότι μάλλον ο Guardian Dragon έχει γνωρίσει τον Master Wu και λογικά θα μας δώσει κάποιο backstory και λογικά ο Wu θα είναι σε αυτή την στολή. Λογικά δεν ξέρω. Η τιμή του είναι στα 150 με 160 ευρώ κάπου εκεί. Πολύ ωραίο, δηλαδή και τα δύο είναι πληκτικά set, βλέπετε και τα κουτιά, δεν το πετάς ας πούμε, το κρατάς ρε φίλε. Είναι πολύ καλά που εντάξει, ναι μεν είναι ακριβά πάνω από 100 ευρώ, αλλά ρε παιδί μου το δίνεις το εκατοστάρικο και το συν και ρε φίλε το ευχαριστιέσαι, έχεις ένα τρομερό σετ να το βάλεις στο δωμάτιο σου, το βάλεις στο γραφείο, το βάλεις σε ένα ράφι, να το θαυμάζεις, να λες ρε φίλε τι τέλειο πράγμα είναι αυτό, γιατί δεν είναι τυχαίο, πιστεύω είναι πολύ καλά. Κάνουμε εδώ και το Ninjago Legends. Πιστεύω εντάξει είναι λίγο ακριβά, αλλά εντάξει αξίζουν. Εγώ προσωπικά λέω να πάρω αυτό, είναι πολύ καλό. Και εγώ σας το πρότεινα, είναι καλά σετάκια, δεν είναι καμιά βλάκια, εντάξει. Πιστεύω θα αξίζουν. Και ειδικά άμα δούμε τα επεισόδια, μη σας πω ότι θα είναι και καλύτερα. Αυτά ήταν τα σετάκια, πιστεύω κατά κάποιο τρόπο αξίζουν. Τώρα πάμε πάλι πίσω στο πόστερ να δούμε κάτι έξτρα. Λοιπόν μάγκες μου, ξύν κάτι έξτρα που σας το δείχνω απλά. Έτσι έχουμε δύο καινούργια ποστεράκια. Βλέπουμε ένα με το Farmex, σας μίλησα που πολεμάει με το τέρας αυτό εκεί, σας μίλησα γι' αυτό. Και έχουμε και άλλο ένα με τον Master Wu και τον Guardian Dragon, το οποίο και γι' αυτό σας μίλησα, απλά έπρεπε να σας τα δείξω γιατί έτσι είναι πολύ όμορφα. Δεν ξέρω, λογικά θα είναι σε κανένα magazine Ninjago, κάπως έτσι θα είναι, αλλά τέλος πάντων έπρεπε να σας τα δείξω. Φαίνονται πολύ καλά. Αυτό, πάμε πίσω στο πόστερ. Λοιπόν μάγκες, είμαστε εδώ στο πόστερ. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Για οτιδήποτε νεότερο θα σας ενημερώσω μέσω short ή βίντεο ό,τι μου έρθει εκείνη τη στιγμή. Δεν νομίζω να έχω ξεχάσει κάτι. Like, subscribe για περισσότερα και για αυτή τη σειρά και για όλα. Ελπίζω να σας ενημέρωσα κατάλληλα. Το μόνο τώρα που μένει είναι να περιμένουμε μέχρι τις 12 Ιουνίου. Οπότε μάγκες μου, ρυθμίστε ημερολόγια και ετοιμαστείτε να δούμε μια καταπληκτική σειρά, πιστεύω θα είναι, χωρίς αμφιβολία. Αυτό. Τέλος, να πω ότι κάτω στα σχόλια θα έχω το link για το Discord server μας που έχουμε ανοίξει Discord server και μιλάμε. Μπορείτε να μας μιλήσετε, να μας στέλνετε και προσωπικό μήνυμα, να πείτε τις ιδέες σας και οτιδήποτε άλλο και να συζητήσουμε προφανώς για μελλοντικά βίντεο. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Όπως ξαναείπα, like, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye, my guess.